Καλησπέρα σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Από την αρχή αυτού του βίντεο να πω ότι οι νικητές έχουν βγει, αλλά κανένας από τους τρεις που έχουν να κάνουν με το TikTok δεν ήθελε να δημοσιοποιηθεί το όνομά τους κάτω από τα βίντεο. Οπότε έχω στείλει προσωπικά μηνύματα στον καθένα ξεχωριστά και ξέρετε ποιοι είστε. Και όλα πάνε καλά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα μικρό βίντεο να δούμε πώς θα εξελιχθεί η σχέση σας. Λοιπόν, καλό θα ήταν να παραμερίσετε λίγο θυμούς, στεναχώριες. Φαίνεται ότι τα έχετε βάλει πολύ εδώ με δύο άντρες στη ζωή σας. Ο ένας είναι μελαχρινός, ο άλλος ξανθός. Φαίνεται λίγο αντίστοιχα, τα χρώματα μπορεί να είναι σε γυναίκα αν το βίντεο καλύπτει άντρα, έτσι. Εδώ φαίνεται ότι είσαστε ανάμεσα σε δύο ανθρώπους. Ένας φαίνεται να είναι πιο κοντά σας. Ο άλλος μπορεί να είναι από παλαιότερη σχέση, να είναι πρώην και να έχει έτσι μπει